Καλησπέρα. Καλησπέρα. Αριστοτρίτη. 14 Ιανουαρίου του 2020. Mm-hmm. Απολογούμε εγώ που την προηγούμενη Τρίτη δεν είχαμε Αριστοτρίτη επειδή ήμουν άρρωστη. Και τώρα άρρωστη είμαι. Μην νομίζω ότι έχω γίνει και εντελώς καλά, αλλά είμαι καλύτερα. Λοιπόν, το θέμα μας σήμερα είναι τα Generation Z παιδιά και άλλα δικά μου θέματα, λέει η φίλη στην επιστολή. Και δεν διάβασα καθόλου γιατί είδα ότι έχεις βγάλει ένα άρθρο ναι. για τη γενιά Z. Generation Z που ονομάζεται. Ναι. Λοιπόν. Κυρία Θέκλα, γεια σας. Καταρχάς να σας πω πως θεωρώ ότι είστε μια εξαίρετη ψυχολόγος, συγγραφέας και YouTuber και συγχαρητήρια για ό,τι έχετε καταφέρει στην καριέρα σας μέχρι σήμερα. Συγχαρητήρια να δώσετε στη δόκτωρα Στονίγη Θεοδοσίου για τις σπουδές που έχει καταφέρει μέχρι σήμερα. Τι λες, παιδί μου. Δεν έφυγε πολύ άλλο. Τέλος πάντων, εσύ είσαι. Σας παρακολουθώ από αρκετά νεαρή ηλικία, συγκεκριμένα από το 2014 που εμφανιζόσα στην εκπομπή πρωτοσέλιδα, από το 2015 εμφανιζόσα πρωτοσέλιδα. Θυμάμαι τότε σας είχα στείλει και ένα email εκφράζοντας διάφορους προβληματισμούς μου και με είχατε συμβουλέψει να επισκεφθώ έναν άλλο ψυχολόγο καταλληλότερο για τα δικά μου ζητήματα και ηλικία. Και εν τέλει το έκανα και ακόμη συνεχίζω. Η καλύτερη επιλογή της ζωής μου. Χαίρομαι πάρα πολύ να διαβάζω τέτοια μηνύματα, γιατί μιλάω με πάρα πολύ κόσμο και όταν συστήνω σε κάποιον να κάνει ψυχοθεραπεία, δεν το συστήνω για να του πω έχεις πρόβλημα ή δεν μπορείς μόνος σου ή είσαι προβληματικός ή οτιδήποτε. Το συστήνω γιατί πραγματικά το θεωρώ δώρο ζωής. Σήμερα, τέλη του 2019, είμαι δευτεροετής φοιτήτρια και σπουδάζω, δεν θα πω που σπουδάζει για να μην προδώσω την ταυτότητά της. Τόσο το αντικείμενο όσο και η πόλη ήταν η πρώτη μου επιλογή όταν ήμουν στην τρίτη ηλικίου. Διάβαζα όσο μπορούσα για να καταφέρω να περάσω σε αυτό τον κλάδο, αν και σποραδικά δεν μπορούσα να βρω νόημα σε αυτό που έκανα. Παρ' όλα αυτά, τα κατάφερα και έφυγα από την Κύπρο με την ελπίδα πως θα ξεκινούσα επιτέλους να ζω ελεύθερη και να κάνω αυτό που μου αρέσει περισσότερο. Στην αρχή ήμουν κατενθουσιασμένη, κυρίως γιατί εδώ που είμαι και επειδή δεν είχα, γιατί ήμουν εδώ που είμαι και επειδή δεν είχα να αντιμετωπίσω πλέον, τουλάχιστον σε τόσο μεγάλο βαθμό, την τοξικότητα της μητέρας μου. Όλοι πάσχουμε από μητέρα τελικά. Όλα κυλούσαν ωραία και καλά μέχρι που έφτασε η εξεταστική του πρώτου εξαμήνου. Η περίοδος αυτή ήταν μια από τις πιο δύσκολες περιόδους της ζωής μου. Είχα να διαχειριστώ το άγχος της εξεταστικής, τα μαθήματα που έπρεπε να διαβάσω, τη ρουτίνα μου, αλλά και επίσης το χωρισμό μου από την πρώτη μου σχέση, η οποία σχέση η πρώτη κράτησε 2,5 χρόνια, ήταν μακρόχρονη. Τότε στην εξεταστική αυτή δεν μου είχε περάσει από το μυαλό πως ίσως να είμαι σε λάθος μονοπάτι με τα τόσα που είχα να σκεφτώ και να επεξεργαστώ. Έκτοτε δεν έχω σταματήσει να σκέφτομαι πως δεν μου αρέσει αυτό που κάνω εδώ, πως αν έμενα στην Κύπρο να σπουδάσω ψυχολογία στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, η ζωή μου θα ήταν αλλιώς. Προφανώς πέρασαν και ψυχολογία στο Πανεπιστήμιο Κύπρου, πέρασαν και την άλλη τη σχολή που πέρασε στην Ελλάδα. Και προφανώς θα ήταν. Θα έπρεπε να αντιμετωπίσω το τοξικό οικογενειακό μου περιβάλλον σε μεγάλο βαθμό, αλλά ίσως να ένιωθα πως θα είχα ένα σκοπό σε αυτόν τον κόσμο και όχι όπως νιώθω τώρα. Αυτό που νιώθω είναι πως η γενιά μας, η Generation Z, η γενιά Z, έχει θυματοποιηθεί τόσο πολύ που πλέον της επιβάλλεται να διαχειριστεί και τα δικά της προβλήματα, αλλά και τα προβλήματα των προηγούμενων γενιών. Νιώθω τον κόσμο να τρέχει τόσο γρήγορα, να εξελίσσεται τόσο γοργά και εμείς να προλάβουμε, μήπως και χάσουμε, την ευκαιρία της ζωής μας εντός εισαγωγικών. Γρήγορα-γρήγορα το παιδί στα 14 του να αποφασίσει τι κλάδο να ακολουθήσει, βιαστικά να τελειώσει την πρώτη και τη δευτέρα λυκείου και εν τέλει όταν φτάσει στην τρίτη λυκείου, όπου εκεί όλα μπαίνουν στον αυτόματο πιλότο, πρέπει να προετοιμάσει το μηχανογραφικό του. Και αν κάνει λάθος το παιδί και μπει σε μια σχολή που τελικά δεν του αρέσει, υπάρχουν λύσεις, υπάρχουν διέξοδοι. Αλλά γιατί μπαίνουμε σε αυτή τη χρονοβόρα και ψυχοφθόρα διαδικασία, να επιλέξουμε δηλαδή σε μια τόσο τρυφερή ηλικία κάτι τόσο σημαντικό, μόνο και μόνο για να συνειδητοποιήσουμε στα 20 μας πως δεν είμαστε αυτοί που είμαστε στα 15 μας. Όλα αυτά και άλλα τόσα δηλαδή με βασανίζουν. Όλα αυτά γυρίζουν μέσα στο μυαλό μου μέρα νύχτα. Και μέσα σε όλον αυτόν τον χαμό, εγώ πρέπει να είμαι παρός στις υποχρεώσεις μου, παρός στις σχέσεις μου, παρός στον εαυτό μου. Πώς να είμαι παρόν σε όλα αυτά, ενεργό μέλος της κοινωνίας, όταν η ίδια η κοινωνία, η ίδια η εξουσία μας έχει φέρει στο σημείο αυτό που βρισκόμαστε. Μιλώ για παγκόσμια εξουσία κυρίως. Δεν είναι τυχαίο που αυξήθηκαν δραματικά τα ποσοστά εμφάνισης κατάθλιψης, αχώδους διαταραχής και αυτοκτονιών. Μας τρώει το σύστημα και δεν μπορώ να μένω με τα χέρια σταυρωμένα.
Νιώθω αγανακτισμένη που αισθάνομαι αναλώσιμη για την κοινωνία μου. Νιώθω συγχυσμένη από τις πολλές επιλογές που έχω μπροστά μου. Νιώθω χαμένη μέσα στον κόσμο αυτό που έφτιαξε το είδος μας. Δεν ξέρω γιατί κάνω όλα αυτά που κάνω καθημερινά. Δεν βρίσκω λόγο, μα ούτε και όρεξη να διαβάσω πλέον τα μαθήματά μου. Ανατακτά διαστήματα αντιμετωπίζω κρίσεις πανικού, διότι νιώθω να χάνω εντελώς τον όσο έλεγχο έχω στη ζωή μου. Έφυγα από τη χειριστική μάνα μου και έπεσα στα χέρια της χειριστικής κοινωνίας μας, που τόσο θέλει να μας δει να διαπρέπουμε και άλλο τόσο μας καταδικάζει και μας χρησιμοποιεί. Έχω συνειδητοποιήσει πως ο άνθρωπος δεν μπορεί να επεξεργάζεται τεραστίων μεγεθών πληροφορίες, δεν είναι φτιαγμένος γι' αυτό. Και όμως κάθε μέρα που περνά, τόσο περισσότερες πληροφορίες, κυρίως άχρηστες και ανούσιες, βγαίνουν προς τα έξω. Δεν θα έπρεπε οι σημερινοί έφηβοι να είμαστε τόσο αγχωμένοι. Δεν έπρεπε να μας γονιοποιήσουν τόσο νωρίς. Δεν έπρεπε να μας πασάρουν το σάκο με τις βρωμιές τους οι προηγούμενες γενιές, περιμένοντας από εμάς να τα λύσουμε. Έπρεπε να ζήσουμε κι εμείς περισσότερα ξέχνια στα χρόνια, περισσότερα απογεύματα στη γειτονιά, περισσότερη παιδικότητα. Γιατί μας τη στέρισαν? Γιατί μας φόρτωσαν όσα δεν μπόρεσαν να λύσουν αυτοί? Γιατί μας τρίμωξαν σε μονοπάτια που αυτοί επέλεξαν για εμάς? Ξέρω πως είναι μακροσκελής η επιστολή μου και ζητώ συγγνώμη γι' αυτό. Ήθελα όμως κάπου να τα πω και σας ευχαριστώ εκ των προτέρων που με ακούσατε. Αυτό που θα ήθελα να μου απαντήσετε είναι το εξής. Πώς μπορώ να το διαχειριστώ όλο αυτό? Πώς μπορώ να αποφασίσω πού τελικά ανήκω, χωρίς να σκέφτομαι όσα μου έχουν μάθει να σκέφτομαι? Πώς μπορώ να αποτοξινώσω τον εαυτό μου από τις τάσεις της μάζας και κυρίως αν τελικά είμαστε ή όχι θυματοποιημένη γενιά? Να είστε πάντα καλά, σας αγαπούμε. Είναι ωραία, πολύ επιστολή της. Κοίταξε να δεις, εγώ δεν πιστεύω, η γενιά Z πιο πολύ θα να μας έλεγα... πεις ποια είναι η γενιά Z πρώτα. Ναι, γιατί εγώ τώρα τα ακούω πρώτη είναι φορά. Η γενιά που έχει όλη αυτή την έξαρση της τεχνολογίας και όλα αυτά γίνονται, δηλαδή έχει μετατραπεί από την αλάνα της γειτονιάς, την αλάνα την εικονική, την αλάνα την ψηφιακή. Ναι. Δηλαδή, άρα παιδιά... αυτό σημαίνει ο όρος γενιά Z. Ναι. Δηλαδή έχει αυτή την έξαρση της τεχνολογίας με αποτέλεσμα τα παιδιά πια να ξέρουν να χειρίζουν την τεχνολογία καλύτερα από εμάς και όλα να γίνονται μέσω της τεχνολογίας, οπότε έχουν χάσει από όλη αυτή την ανεμελιά και την αφέλεια μαζί που έχει φυσικά η ηλικία αυτή, η οποία ήταν έξω να παίζουν ελεύθερα, δεν υπήρχε όλος αυτός ο φόβος ότι μπορεί κάτι να πάθει το παιδί. Χρονολογικά από πότε αρχίζουν να μιλάμε για generation Z? Μιλάμε βασικά για την... Για, τώρα μετά νομίζω το 2005-2006 εκεί πέρα. Ναι. Δηλαδή είναι η γενιά που έχει μεγαλώσει με τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, έχει μεγαλώσει με όλα αυτά τα, με τους τρόπους τους διαφορετικούς. Το άρθρο σου να μου το στείλεις το link, να το βάλω, θα βάλω κάτω από την, στην περιγραφή του βίντεο, θα βάλω το άρθρο που έχεις γράψει στο Psychology. Όχι, το έχω γράψει στη σημερινή αυτό. Στη σημερινή, στην εφημερίδα σημερινή, την Κυπριακή. Λοιπόν, θα βάλουμε το σύνδεσμο για να, δεις, να διαβάσει ο κόσμος το άρθρο, γιατί για να είμαι ειλικρινής το είδα και λέω «Α, πολύ καλό για, το, για την Αριστοτρίτη», αλλά δεν το διάβασα για να είμαι ειλικρινής. Λοιπόν, τώρα, όλα αυτά που ανησυχούν την κοπελιά, την ανησυχούν γιατί βρίσκεται και σε αυτό το ηλικιακό φάσμα που βρίσκεται. Είναι στην νεότητα, είναι μεταξύ μετεφηβείας και εφηβείας. Είναι ακόμη στον προσδιορισμό της ταυτότητας της, προσπαθεί να δομήσει την προσωπικότητα της, προσπαθεί να απορρίψει, να αποδεχτεί πράγματα και καταστάσεις. Και όλοι σε αυτή την ηλικία λίγο πολύ, αλλά και κυρίως οι πιο φιλοσοφημένοι έφηβοι. Είναι εφηβείς, κοπέλα, πολύ εφηβείς, ναι, φαίνεται από την επιστολή. Οι πιο φιλοσοφημένοι, οι πιο έτσι άνθρωποι που τα ψάχνουν τα πράγματα πιο ενδελεχώς, είναι στην ίδια κατάσταση με αυτήν. Απλά αυτή το εκφράζει κιόλας και προσπαθεί να βγει μέσα από όλη αυτή τη λέλαπα των πληροφοριών που δέχεται. Σε αυτή την φάση, λίγο πολύ, ήμασταν όλοι μας σε αυτή την ηλικία. Απλά ο καθένας μας, ανάλογα με τα ερεθίσματα που είχε εκείνη στις ηλικίες, δηλαδή και εμείς ήμασταν, και εμείς επιλέξαμε να, τη σπουδή μας χωρίς να ξέρουμε αν όντως μας αρέσει. Πιεστήκαμε, κάναμε πράγματα, χάσαμε την παιδικότητά μας και όλα αυτά. Απλά δεν είχαμε όλη αυτή την... εμείς ήμασταν παιδιά της αλάνας περισσότερο, δηλαδή είχαμε και την ευκαιρία να παίξουμε. Και το βιβλίο, ενώ τα παιδιά σήμερα ναι, δεν διαβάζουν, η κοπέλα αυτή διαβάζει νομίζω, φαίνεται για τον τρόπο που γράφει. Ναι, πλέον τα παιδιά είναι πιο πολύ του ηλεκτρονικού, του παιχνιδιού, γενικά των πληροφοριών. Και των βίντεο. Των βίντεο, των παιχνιδιών,
Και έχει δίκιο για την, συγγνώμη, σε διακόπτω, έχει δίκιο για τη μεγάλη ποσότητα πληροφοριών. Γιατί Ναι, με την έξαρση της τεχνολογίας υπάρχει πλέον πληθώρα πληροφοριών. Αυτό είναι και καλό και κακό ταυτόχρονα. Δηλαδή, σε βοηθάει πολύ για να καταλάβεις πράγματα και καταστάσεις που μπορεί στη δική μας γενιά να την ψάχναμε μέσα από εγκυκλοπαίδειες οι οποίες ήταν πολύ... Απερχιωμένες. Είχαν εκδοθεί πολύ πιο πριν, οπότε... Μα και ένα χρόνο πριν είχαν εκδοθεί ήταν outdated. Ναι, ενώ ακριβώς. Σκέψω ότι ήταν 10 χρόνια και 20 χρόνια αυτές, ναι, που είχαμε στο, ναι, σπίτι. Οπότε... Είναι και ζεστό εγκυκλοπαίδεια και ζωή, πώς το λέγα. Είχαμε πάρα πολλές εγκυκλοπαίδειες. Yeah. Είχαμε και τη μεγάλη σοβιετική εγκυκλοπαίδεια, η οποία ήταν την είχα εντρυφήσει πάρα πολύ πάνω σε αυτή. Μεγάλη σοβιετική εγκυκλοπαίδεια, δεν το είχα ακούσει αυτή. Εμείς είχαμε το επιστήμη και ζωή. Την εγκυκλοπαίδεια της γυναίκας, την εγκυκλοπαίδεια του παιδιού. Άρα από τη μάμα σου, από τη μάμα σου επήρες την αγάπη για τα βιβλία και τις θέλεις. Είχαμε άπαντα κλασικά, όλων των κλασικών συγγραφέων. Και τέλειο σπίτι να μεγαλώσει κάποιος. Και εντάξει. Εμείς ξέρεις τι άπαντα είχαμε, άπαντα θρησκευτικά. Θρησκευτικά αλλά και αρχαιοελληνικά. Η ελληνική μυθολογία έπαιζε πολύ σημαντικό ρόλο στο διαπαιδαγωγής. Λοιπόν, η κοπέλα αυτή, θέλω να σε ρωτήσω ως ψυχολόγο αυτή τη στιγμή. Δύο πράγματα. Το ένα, χρειάζεται καθοδήγηση επαγγελματικού προσανατολισμού. Νομίζω ότι λέει ότι επέλεξε τη σχολή της, της αρέσει η σχολή της, είπε. Απλά δυσκολεύεται λίγο στο να βρει τα πόδια της στο ελληνικό πανεπιστήμιο, που είναι πολύ φυσιολογικό. Και χάνεται μέσα στο χάος των σκέψεων της. Αυτό που κάνει η ψυχοθεραπεία είναι πάρα πολύ καλό και είναι καλό επίσης να το συζητήσει με τον ψυχολόγο, ναι, της πρέπει να το συζητήσει που τη γνωρίζει καλύτερα από εμάς. Που τη γνωρίζει καλύτερα και που θα μπορεί να τη δώσει ενδεχομένως μια διαφορετική διέξοδο από αυτή την κατάσταση των, αυτών των καταιγισμών, σκέψεων. Υπάρχει περίπτωση η κοπέλα αυτή σε αυτή τη φάση να έχει πάθει και λίγη κατάθλιψη? Δεν μπορούμε να ξέρουμε. Να το ρωτήσει το ψυχολόγο, ότι την ψυχολόγο που πάει, μήπως έχει κατάθλιψη. Αυτό που βλέπω εγώ από την περιγραφή της είναι ότι έχει έτσι μια τάση αρνητική, να ερμηνεύει τα πάντα με έναν αρνητισμό, το οποίο μπορώ να ερμηνεύσω μέσα από την ηλικία που είναι. Και μέσα από την προσωπική της ιστορία. Γιατί λέει, η μάνα της ήταν χειριστική και έφυγε από την Κύπρο. Από ό,τι κατάλαβα, έχει περάσει και ψυχολογία στο Πανεπιστήμιο Κύπρου. Αλλά επέλεξε να πάει στην Ελλάδα, στην άλλη σχολή που είχε περάσει, η οποία δεν είναι ψυχολογία, είναι... Βιολογία. Ναι, βιολογία. Και βασικό ρόλο στην επιλογή της έπαιξε ότι ήθελε να φύγει από την Κύπρο, να φύγει από το σπίτι, να φύγει από την οικογένεια, να ζήσει φοιτητική ζωή, και έχει και λίγους προβληματισμούς για το αν έμενα Κύπρο και αν πηγαίνω να σπουδάσω ψυχολογία. Αλλά το απαντά. Το απαντά. Το απαντά. Ναι, το απαντά. Είναι, κοιτάξτε μες, όλη αυτή η φάση του σε ποια κοινωνία ζούμε, τι είμαστε, πώς μας εκμεταλλεύονται, είναι μια φάση που ξεκινάει από αυτή την ηλικία και τελειώνει μετά τα 35. Γιατί είναι η φάση που προσπαθείς να βρεις το δρόμο σου και τον επαγγελματικό, να σταθείς στην κοινωνία και να δώσεις ένα νόημα σε αυτό που κάνεις. Αφού το βρεις αυτό, το γνωρίζεις ότι υπάρχει, αλλά συμπορεύεσαι μαζί του. Δηλαδή, συμφιλιώνεσαι με λίγα λόγια. Συμπέρασες παρόμοιες φάσεις? Φυσικά. Τι ένιωθες, τι σκέφτεσαι? Τα ίδια πράγματα, απλά προσπάθησα πολύ να βρω την ταυτότητά μου μέσα σε αυτό. Δηλαδή να βρω πού είμαι εγώ σε αυτό και ποια είναι η δική μου συνεισφορά σε αυτό το πράγμα και τι επιλέγω εγώ να κάνω στη ζωή μου. Να βρεις το δικό σου ρόλο στη ζωή. Ναι, να βρω το δικό μου ρόλο και να επιλέξω κάποια πράγματα και να απορρίψω κάποια άλλα. Πόσο χρόνο μας είπαν ότι είναι 22? Ναι, έχει χρόνια ακόμα για να είναι. Είναι πάρα πολύ νέα. Είναι νέα. Πάρα πολύ. 22 νομίζω, ναι. Για να είναι δεύτερον έτος, ναι, φανταζόμαι. Όχι, αν δεύτερον έτος μπορεί να είναι 20. Και 20, 20, ναι, τώρα στην δεν ξέρω. Της, ναι, Κυριακής. Ναι. Είναι του 2000 παιδί, είναι σαν την κόρη μου. Μήπως χρησιμοποιεί και μια διανοητικοποίηση σαν μηχανισμό άμυνας να αντέξει αρνητικά συναισθήματα που βιώνει ίσως και από το χωρισμό της, γιατί εγώ ως πιο άδαης ψυχολόγος από εσένα, ως λιγότερο, δεν είμαι ακαδημαϊκός, περισσότερο ως πρώην θεραπεύτρια πλησιάζω, ως θεραπεύτρια πλησιάζω τις επιστολές. Μήπως έχει μπερδευτεί λίγο και το προσωπικό συναισθηματικό κομμάτι, χώρισα, σχέση 2,5 χρόνια,
είμαι μακριά από έναν τοξικό γονιό, αλλά δεν σημαίνει ότι έχω ξεπεράσει την τοξικότητα και, δεν έχω, και έχω λύσει τα θέματα της σχέσης. Έχει πολλά θέματα, τα οποία αυτά νομίζω είναι καλύτερα να τα δει με το ψυχοθεραπευτή. Δηλαδή, αφού πάει στο ψυχολογό, ούτως ναι, ή άλλως. Από εκεί και πέρα όμως, αυτή η φάση ηλικιακή είναι φυσιολογική και περιέχει μέσα και λίγο αρνητισμό, περιέχει μέσα και λίγο θυμό, περιέχει και το αίσθημα της αδικίας. Σε αυτήν την ηλικία. Ναι, ναι, ξέρεις. Που θυμώνει με όλα και που τίποτα δεν είναι όπως θέλει. Αλλά είναι όλη και αυτή... μια εξετανίκευση. Αυτό ναι. Μου έχεις πει για την εφηβεία πολλές φορές ναι. Ότι έχει την εξετανίκευση. Ναι, είναι σε αυτά τα πλαίσια που γίνονται όλα αυτά. Είναι πολύ ωραία πράγματα γιατί θα ήθελαμε να κρατήσουμε αυτόν το εφηβικό, το οραματιστικό κομμάτι του πώς θα ήθελαμε να είναι ο κόσμος μας. Είναι ωραίο πράγμα, αλλά είναι και βασανιστικό ταυτόχρονα. Μήπως τα παιδιά της γενιάς Z έχουν εκτεθεί πολύ νωρίς σε πληροφορίες που αφορούν την κακή πλευρά της ζωής. Είναι εκτεθειμένα σε πάρα πολύ νόγκο πληροφοριών και ενδεχόμενως και πρόσκαιρα, χωρίς να είναι έτοιμα να την... Πρόωρα εννοείς, πρόωρα. Ναι, ναι, πρόωρα, πρόσκαιρα, πρόωρα, ναι. Δηλαδή... χωρίς να είναι έτοιμα να το αφομοιώσουν όλο αυτό. Γιατί ζούμε σε αυτό το ότι η πληθώρα πληροφοριών μας είναι πιο γρήγορη από εμάς. Ξέρεις κάτι, προσπάθησα να ταυτιστώ λίγο με αυτόν τον vlog και δεν μπόρεσα. Γιατί όταν είχα πάει να σπουδάσω, ήμουνα πολύ αφοσιωμένη στις πληροφορίες που έπαιρνα από τη σχολή από τη μια και από την άλλη στις πληροφορίες που έπαιρνα από το περιβάλλον στο οποίο κινούμουν, που ήταν το θρησκευτικό περιβάλλον. Και είχα πολύ λίγη γνώση και επίγνωση του τι πραγματικά συμβαίνει στον κόσμο σε αυτή την ηλικία. Ήμουνα στρατιωτάκι και ήμουνα και πολύ ενθουσιασμένη. Πολύ ενθουσιασμένη με τη θρησκεία και πολύ ενθουσιασμένη και με την επιστήμη της ψυχολογίας. Και τα βλέπα όλα ιδανικά με τη θετική έννοια. Νομίζω αυτό το πατατράκ το έπαθα πιο μετά. Το έπαθα στα 26-27 που ήμουνα και πιο μεγάλη. Μήπως η αυτή η γενιά, τον Generation Z, αναγκάζεται πιο νωρίς να βιώσει ματαιώσεις. Νομίζω έχει να κάνει με την οικογενειακή συνδεσιμότητα. Δηλαδή αυτό το παιδί προσπαθεί να αποσυνδεθεί. Μιλάει για κοντοποίηση. Ναι, προσπαθεί να αποσυνδεθεί από το οικογενειακό σύστημα το οποίο είναι τοξικό. Άρα, με λίγα λόγια τι κάνει. Προσπαθεί να ενηλικιωθεί πρόωρα. Την έχουν ενηλικιώσει πρόωρα έτσι και γονιοποίηση. Με τη μέσω της γονιοποίησης. Και αυτή η ενηλικίωση στοιχίζει, γιατί δεν είναι έτοιμη συναισθηματικά να την αντέξει. Ναι. Και οικονομικά. Λοιπόν, έχεις την αγάπη μας, έχεις τη συμπαράστασή μας. Θέλω να σε ρωτήσω κάτι τελευταίο, πρώτο κλείσουμε, γιατί πλησιάζουμε 20 λεπτά. Επειδή με ρωτούσε ο κόσμος, είχα κάνει ένα vlog, το είδες αυτό μου σου στείλα. Δεν το προλάβες, ναι. Είχα κάνει ένα vlog που ήταν μια κοπελίτσα, η οποία είναι 24 τώρα, η οποία είναι στο 6ο έτος μιας σχολής που δεν πολύ γουστάρει. Μάλιστα. Και μιλούσε για τις δυσκολίες, ότι πήγε να σπουδάσει αυτή τη σχολή χωρίς να γνωρίζει την αυτή τη σχολή. Αυτό με τον επαγγελματικό προσανατολισμό, ναι. Το είδες. Ναι, αυτό ναι. Στείλα το δεις. Ναι, ναι. Και με ρωτούσε κόσμος μετά για δύο ειδών επαγγελματικά τεστ που υπάρχουν. Το ένα είναι που μπορεί να κάνει ένας ψυχολόγος. Και το άλλο είναι που μπορεί να κάνει ένας σύμβουλος επαγγελματικού προσανατολισμού. Εσύ τι είδους τεστ κάνεις, αυτό ήθελα να ρωτήσω. Εγώ κάνω τεστ επαγγελματικού προσανατολισμού, τα οποία έχουν μαζί και τεστ προσωπικότητας. Και τα συνδέω. Δηλαδή, ανάλογα με τα στοιχεία προσωπικότητας, επιλέγουμε και τον προσανατολισμό για να μπορέσει ο άνθρωπος αυτός να μην... δεινοπαθεί σε αυτό το περιβάλλον. Μπράβο. Δηλαδή, αν είσαι εσύ ένας άνθρωπος ο οποίος... Όχι μόνο αν έχει την ικανότητα την να σπουδάσει ικανότητα, κάτι, αλλά αν του ταιριάζει κιόλας. Αν του ταιριάζει κιόλας ο χώρος αυτός ο συγκεκριμένος, με αυτά που πρέπει και να είναι κάνει. Είναι ένα τεστ, είναι διάφορα τεστ. Είναι τρία τεστ μαζί, τα οποία κάνω ανάλογα με την ηλικία του... Και μπορεί κάποιος είτε μέσω Skype είτε από κοντά να έρθει και πόσες συνεδρίες θέλει για να θέλω κάνει τα τρεις συνεδρίες. Θέλουν τρεις συνεδρίες αυτά τα τεστ. Σε ποια ηλικία μπορεί κάποιος να έρθει να κάνει αυτά τα τεστ? Μπορείς να τα κάνεις, έχει διάφορα τεστ. Μπορείς να τα κάνεις όταν είσαι έφηβος για να δεις τι κλάδο σπουδών θα πάρεις. Μπορείς να τα κάνεις αφού είσαι φοιτητής και έχεις επιλέξει τον κλάδο σου, αλλά δεν κάτι δεν σου αρέσει. Μπορείς και να τα κάνεις και όταν είσαι εργαζόμενος, αλλά δεν σου αρέσει το εργασιακό περιβάλλον και θέλεις να πας κάπου αλλού. Και μπορούν να γίνουν και ηλεκτρονικά αυτά. Δηλαδή, μπορεί κάποιος από τον υπολογιστή του να συνδεθεί με τον υπολογιστή σου και να μιλήσει μαζί σου. Μπορεί να. Ναι, σε συνεργασία. Τώρα να πάρω
να πάρουμε τα δικαιώματα γιατί πληρώνουμε κάποιον τίμημα για, σε αυτό που έχει. Δηλαδή δεν είναι δικά σου τεστ αυτά, τα αγοράζεις. Όχι, εγώ δεν κάνω τεστ, ενώ δεν είμαι... Τα εκτελείς. Ναι, τα εκτελώ. Τώρα προσπαθείς να καριστείς το μεταλλακτορικό σου, να αναπτύξεις το δικό σου τεστ. Ναι. Απλώς είσαι εκπαιδευμένη σε αυτά τα τεστ. Είμαι εκπαιδευμένη, έχω άδεια να τα χορηγώ. Έχω παρακολουθήσει τα ειδικά εργαστήρια που πρέπει να τα γνωρίζεις και από εκεί πέρα πληρώνει ο πελάτης το αντίτιμο στη συγκεκριμένη εταιρεία που του χορηγεί το access για να μπει μέσα στο πρόγραμμα να κάνει το τεστ. Άρα είμαι υπολογιστή που είναι. Ναι, και από εκεί και πέρα τα αποτελέσματα τα λαμβάνω εγώ, τα αναλύω και τα παρουσιάζω ποια είναι τα αποτελέσματα. Σε αυτό ήθελα να μάθω. Λοιπόν, και για πληροφορίες που μπορείτε να βρείτε την Αριστονίκη, μπορείτε να μου στείλετε mail εμένα, να σας δώσω τα στοιχεία της. Λοιπόν, πολλά φιλιά στη φίλη και φιλιά σε όλη τη γενιά Z. Νομίζω έχω εγώ δύο παιδιά της γενιάς Z και άλλα δύο εσύ, ε. Πολύ ωραία. Είσαι και εσύ λίγο της γενιάς Z. Είσαι και εσύ της γενιάς Z. Κάτι πιάνω. Φιλιά, καλό βράδυ, θα πούμε την επόμενη Τρίτη με ένα καινούριο θέμα.